Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Δευτέρα, 28 Οκτωβρίου του 2024. Πέρασαν 74 χρόνια από τότε που ο Ιωάννης Μεταξάς, πιστεύω εκφράζοντας και τη βούληση του ελληνικού λαού, είπε το όχι στην επέσχυντη απέτηση των Ιταλών να ανοίξουμε τα σύνορά μας για να περάσουν να πιάσουν στρατηγικές θέσεις της Ελλάδας. Θα δούμε παρακάτω το ιστορικό. Απλά έχω κάνει ένα βίντεο, σας καλώ να το δείτε γιατί κοπίεσα για να το κάνω πέρυσι, δεν έχει σημασία, είναι ιστορικό το θέμα, πώς η Ελλάδα κατόρθωσε να νικήσει μια υπερδύναμη. Και γιατί είναι τότε, το 40, η Ελλάδα ήταν 7 εκατομμύρια ψυχές και η Ιταλία είχε 8 εκατομμύρια λόγχες, υπερσύγχρονο στρατό, ντυμένοι στα ζεστά τους ρούχα, με τα ωραία τους όπλα, με αεροπορία, με πυροβολικό, με άρματα. Εμείς με πενιχρά μέσα, 8 εκατομμύρια Έλληνες, νικήσαμε 8 εκατομμύρια λόγχες. Και η πρώτη νίκη κατά το άξονα. Και δεν μεγαλοποιούμε τίποτα. Αυτά γιατί τα λέω? Διότι αν δεν αναλύσουμε τους όρους και τις προϋποθέσεις κάτω από τις οποίες νικήσαμε τότε, δεν θα μπορέσουμε σήμερα να συλλάβουμε ένα σχέδιο, καταρχάς να τονωθεί η αποφασιστικότητά μας και το εθνικό μας φρόνημα για να αντιμετωπίσουμε μια Τουρκία που κάποιοι στην Ελλάδα, και ξέρετε ποιοι είναι, μας την παρουσιάζουν ως μια σχεδόν υπερδύναμη και τι μας λένε? Τώρα όπως να το κλείσουμε, γιατί την επόμενη φορά ή μετά από χρόνια ο συσχετισμός δυνάμεων θα αλλάξει αρνητικά υπέρ της Ελλάδας. Και αυτό, όπως έκανε όπως έκανε ο Τζουμάκας, είπαμε. Λοιπόν, το λένε και το γράφουν. Καλά, δεν το διαβάζουν οι Τούρκοι. Και γιατί οι Τούρκοι να έρθουν να το κλείσουν τώρα και να μην το κλείσουν μετά από 10 χρόνια που θα είναι υπέρ τους, όπως λένε οι Έλληνες που είναι δίπλα στον Πρωθυπουργό, που ξέρουν και διαβάζουν και τα απόρριτα. Ακούστε, το παρατηρώ ότι υπάρχει απίθμενη βλακεία και σε αυτούς που βρίσκονται στα ανώτατα κλιμάκια ηγεσίας της χώρας και του κόσμου φυσικά. Απίθμενη βλακεία και να προστατέψουμε τους εαυτούς μας και τη χώρα από αυτή τη βλακεία. Αυτό καλούμεθα να κάνουμε. Εν πάση περιπτώσει, σήμερα ένας χαμηλά αμοιβόμενος υποσμηναγός, χειριστής F-16 της ελληνικής πολεμικής αεροπορίας, έδωσε ένα μήνυμα συνομιλώντας με όπως ήθιστε με τον εκάστοτε πρόεδρο της ελληνικής δημοκρατίας, εμπροκειμένου από την κυρία Σακελαροπούλου, έδωσε ένα μήνυμα. Τι είπε? Σμηναγός, όχι υποσμηναγός. Σμηναγός Γεώργιος Σωτηρίου. Καλημέρα Θεσσαλονίκη. Καλημέρα Ελλάδα. Χρωστάμε σ' όσους ήρθαν, πέρασαν, θα έρθουν, θα περάσουν. Ας τιμήσουμε τις θυσίες του παρελθόντος με ενότητα και αφοσίωση στην πατρίδα, προσβλέποντας σε ένα λαμπρό μέλλον. Χρόνια πολλά Ελλάδα. Ο Σμηναγός Γεώργιος Σωτηρίου είναι υπτάμενος επίδειξης της ομάδας αεροπορικών επιδείξεων με μονομένο αεροσκάφος F-16 ZEVS. Εισήχθη στη σχολή Ικάρων το 2006. Το 2012 τοποθετήθηκε στην 115 πτέρυγα μάχης σε αεροσκάφη F-16 Block 52 SIN. Από το 2013 υπηρετεί στην 343 μοίρα. Έχει περισσότερες από 1.800 ώρες πτήσης, από τις οποίες οι 1.500 είναι σε αεροσκάφη F-16. Τώρα, να δούμε λίγο το ιστορικό πολύ γρήγορα, γιατί μπορεί κάποιοι πολλοί να μην το έχουν ακούσει, μέρα που είναι να κάνουμε μια αναφορά σε εκείνες τις ιστορικές στιγμές. Είναι 3:30 το πρωί της 28ης Οκτωβρίου και ο φρουρός χτυπάει το τηλέφωνο και ξυπνάει τον τότε Πρωθυπουργό Ιωάννη Μεταξά, ο οποίος κοιμόμενος είχε το τηλέφωνο δίπλα στο κρεβάτι του. Ο φρουρός λοιπόν του λέει, ήρθε ο πρέσβης της Γαλλίας
και ζητάει επίμονα να σας δει. Ο φρουρός του λέει, τέτοια ώρα ρε άνθρωπε μου, φεύγα από εδώ. Όχι, λέει, πρέπει να τον δω, είναι ανάγκη. Οπότε έτσι τον ξύπνησε εκείνη την ώρα. Και το τι συνέβη τα μετέφερε ο ίδιος ο Μεταξάς στις 8 Νοεμβρίου, λίγες μέρες μετά δηλαδή, στον Γεώργιο Βλάχο της Καθημερινής. Στα 3 ακριβώς χτυπά το τηλέφωνο που το είχε πάντοτε κοντά του όταν κοιμάται. Ποιος? Ρωτάει ο Μεταξάς. Ο πρέσβης της Γαλλίας, κύριε Πρόεδρε. Είναι απόλυτος ανάγκη να σας ειδεί, λέει ο φρουρός. Ο Μεταξάς εξυπνών δεν εννοεί τίποτε. Ο πρέσβης της Γαλλίας, τέτοια ώρα? Επιτέλους κάτι θα συμβαίνει απολύτως σπουδαίων. Και άρχισε να ενδύεται. Μία ρόμπα συνεπλήρωσε την πρόχειρον τουαλέτα του και έτσι μόνος η υπηρεσία του σπιτιού εκοιμάτω εκατέβη και άνοιξε την εξώθυρα του σπιτιού ο ίδιος. Εκεί είδεν εμπρός του εις το προάβλιον όχι τον πρέσβη της Γαλλίας αλλά τον πρέσβη της Ιταλίας, τον Γκράτσι. Τον εχαιρέτησε και επέρασαν και οι δύο δεξιά στο σαλόνι. Ο Γκράτσι εκάθισε εις ένα κάθισμα το οποίο του προσεφέρθη και ευθύς αμέσως εξάγων έναν μεγάλο φάκελο από την τσέπη του τον έδωσε εις τον πρόεδρο. «Εκ μέρους της κυβέρνησης μου», είπε ο Γκράτσι δίνοντας το φάκελο στο Μεταξά. Και ο Μεταξάς άρχισε να διαβάζει μόνος αργά το τελεσίγραφον. Όταν είχε τελειώσει η ώρα επλησίαζε ήδη 3:30. Το τελεσίγραφο ετέθη στον φάκελο. Ο Γκράτσι προσέθεσε, «Κύριε Πρόεδρε, έχω την εντολή να σας ανακοινώσω ότι εις περίπτωση μη αποδοχής των όρων τους οποίους ανεγνώσατε, τα Ιταλικά στρατεύματα θα εισβάλλουν εις την Ελλάδα την 6η πρωινήν». Ο Μεταξάς σηκώθη. «Κύριε Πρέσβη», του είπε, «το περιεχόμενο του τελεσιγράφου και ο τρόπος κατά τον οποίο μου επεδόθη σημαίνουν πόλεμον εκ μέρους της Ιταλίας». Ο Γκράτσι διέκοψε. «Αν δώσετε διαταγή εις τα στρατεύματά σας να αφήσουν εις τα Ιταλικά ελευθέραν δίωδον», ο Μεταξάς τον έκοψε. «Δεν πρόκειται να δώσω καμία διαταγή εις τα στρατεύματά μας να αφήσουν εις τα Ιταλικά στρατεύματα ελευθέραν την δίωδον. Αλλά προσέξατε, και αν ακόμη επρόκειται να την δώσω, που δεν θα την δώσω, η ώρα είναι 3:30. Πρέπει να ενδυθώ, να κατέβω εις τας Αθήνας, να εξυπνήσω τον βασιλέα ο οποίος είναι εις το Τατόι, να φέρω τον Υπουργό Στρατιωτικών και τον Αρχηγόν του Επιτελείου, οι οποίοι όλοι κοιμούνται, να εξυπνήσω στρατιωτικούς υπαλλήλους τηλεγραφητάς και να κατορθώσω να φτάσει η απόφασή μας 1η-6ης πρωινής εις τα προκεχωρημένα φυλάκια των συνόρων μας. Αυτό πρακτικώς είναι αδύνατον. Σας το λέγω, όχι δια να νομίσετε ότι θα έδιδα ποτέ μίαν τιούτου είδους διαταγή, αλλά δια να εννοήσετε ότι γνωρίζω ότι η Ιταλία μη καταλοιπούσα οδημίαν εκλογήν μεταξύ σειράξεως και ειρήνης κηρύσσει στην Ελλάδα τον πόλεμο. Και δίδωνει στον Γκράτσι να εννοήσει ότι η συνέντευξη ετελείωσε, του είπε «Alors, c'est la guerre». Δηλαδή, τότε έχουμε πόλεμο. Γκράτσι. Δεν είναι τούτο απαραίτητο. Η Ιταλική κυβέρνηση ελπίζει ότι θα δεχθείτε την αξίωσή της και θα αφήσετε τα Ιταλικά στρατεύματα να διέλθουν για να καταλάβουν τα στρατηγικά σημεία της χώρας. Μεταξάς. Και πού είναι τα στρατηγικά αυτά σημεία της χώρας, περί των οποίων ομιλεί η διακοίνωσης? Γκράτσι. Δεν είμαι εις θέση να σας είπω εξοχότατε. Η κυβέρνησή μου δεν με ενημέρωσε. Γνωρίζω μόνον ότι το τελεσίγραφον εκπνέει εις τας 6 το πρωί. Εν τη αυτή περιπτώσει, η διακοίνωση αυτή αποτελεί κήρυξη πολέμου της Ιταλίας εναντίον της Ελλάδος. Γκράτσι, όχι εξοχότατε, είναι τελεσίγραφον. Μεταξάς, ισοδύναμον προς κήρυξη πολέμου. Γκράτσι, ασφαλώς όχι, διότι πιστεύω ότι θα παράσχετε τας διευκολύνσεις τας οποίες ζητεί η κυβέρνησή μου. Όχι, ούτε λόγος δύναται να γίνει περί ελευθέρας διελεύσεως. Ακόμη όμως και αν υπετίθεται ότι θα έδιδα μία τιάφτην διαταγή, την οποία δεν είμαι διατεθειμένος να δώσω, είναι η ώρα 3 το πρωί. Και εκεί επαναλαμβάνει αυτά που είπε ότι είναι πρακτικώς αδύνατο. Ο κόμις Γκράτσι υποκλήθηκε με βαθύτατο σεβασμό, όπως γράφει ο ίδιος πρώτου υπερηφάνου γέροντος,
ο οποίος δεν εδίστασε ούτε πιστιγμήν να εκλέξει δια την πατρίδα του την οδόν της θυσίας αντί της ατιμώσεως και ανεχώρησε χωρίς χειραψία των δύο ανδρών. Αυτό είναι το ιστορικό, όπως το διηγήθηκε ο Ιωάννης Μεταξάς στον εκδότη της Καθημερινής Γεώργιο Βλάχο. Ακούστε. Κάποιοι ήδη γράφουν, γιατί δεν λες ότι το όχι το είπε ο Μεταξάς. Το είπαμε και χθες. Ο παδισμός σκοτώνει τη σκέψη, την κριτική σκέψη. Δεν είναι δυνατόν να βγαίνει και να λέει ο ένας ο Μεταξάς είναι ο καλός, ο Βενιζέλος είναι ο διάβολος, ή να γίνεται το ανάποδο. Ασφαλώς στην ιστορική πορεία των δύο προσώπων, και αυτό άλλος θα πει κάντε πάλι εις αποστάκηδες, λέει. Τηρήσεις αποστάσεις. Δεν είναι έτσι. Αν δούμε λοιπόν την ιστορία των δύο ανδρών, θα δούμε φωτεινές στιγμές και στους δύο άντρες. Τώρα το ποιος έκανε τα πιο πολλά καλά και αυτά δεν είναι ώρα να τα συζητήσουμε τώρα. Αλλά προς Θεού ας εγκαταλείψουμε αυτή την ιστορία. Δεν είναι ποδοσφαιρικός αγώνας, εγώ είμαι αυτή την ομάδα, εγώ με την άλλη ποιος θα νικήσει. Δεν είναι έτσι η ιστορία. Η ιστορία πρέπει να τη βλέπουμε με καθαρό μάτι, με ψυχρό αίμα και καθαρό νου και να βγάζουμε τα συμπεράσματά μας. Αυτό έγινε. Τώρα, ορισμένοι, επειδή ο Μεταξάς κυβέρνησε δικτατορικό το τρόπο, πήρε μεν την εξουσία νόμιμα, αλλά και κυβέρνησε δικτατορικό το τρόπο, προσπαθούν να εκμηδενήσουν ό,τι έχει κάνει, γιατί σου λέει άμα αναδείξεις ότι έκανε καλά πράγματα, τότε επενείς το σύστημα διακυβέρνησης που ήταν μη δημοκρατικό, ήταν δημοκρατικό. Δεν είναι έτσι ρε παιδιά. Άμα έγιναν σωστά πράγματα, δηλαδή ποιος έκανε τη γραμμή Μεταξά? Αυτός την έκανε, σε αυτόν θα την πιστώσουμε. Σε ποιον? Επίσης την προετοιμασία, επειδή τα έχουμε μελετήσει στρατιωτική ιστορία, αυτό που έγινε η οργάνωση πυροβολικού στην περιοχή της 8ης Μεραρχίας ήταν ένα θαύμα, ένα επιχειρησιακό θαύμα και επιτελικό θαύμα. Μας έλεγε ο Κόκορης, ο καθηγητής ιστορίας που είχαμε στην Ευελπίδων, αξιωματικός κι αυτός, λέει ξέραμε πού θα πέσει το κάθε βλήμα προτού το ρίξουμε. Διότι είχαν κάνει, θέλω να πω, ότι η χώρα είχε προετοιμαστεί. Δεν πετυχαίνεις τέτοια νίκη εάν δεν προετοιμάσεις καταρχάς τις ένοπλες δυνάμεις και κατά δεύτερον τον ίδιο το λαό. Και επειδή μας δούλεψαν οι σύμμαχοι, θέλω καταρχάς να πούμε ότι όλοι όσοι πολέμησαν ήταν πραγματικά ήρωες και χρωστάμε σε αυτούς και τους θανόντες και τους τραυματιστέντες και τους επιζήσαντες. Χρωστάμε, διότι εκείνο το έπος είναι γραμμένο πραγματικά με χρυσά γράμματα. Αλλά θέλω να μείνω σε δύο πράγματα μόνο. Πρώτον, ότι οι διάσημοι της εποχής, είτε αυτοί ήταν ηθοποιοί, ινδάλματα, είτε ήταν αθλητές, είτε ήταν διανοούμενοι, ελίτης, αυτοί σμπρώχνονταν ποιος θα πάει πρώτος, αλλά στην πρώτη γραμμή. Θεωρούσαν ότι αν δεν στρατευτούν, τότε στιγματίζονται κοινωνικά. Άρα το μέτωπο και η πρώτη γραμμή τους έδινε παράσημα κοινωνικά και ηθικά και για την εσωτερική τους ανάγκη να πούν ότι έκανα το καθήκον μου στην πατρίδα και να προχωρήσω. Αυτό λοιπόν, έχω γράψει ένα βιβλίο το 2018, «Κρίση και πατριωτισμός». Διαβάστε το, διότι γράφω σε εκείνο το βιβλίο ότι αυτός ο πατριωτισμός που έδειξαν οι διάσημοι και οι απλοί Έλληνες. Το δεύτερο, θέλω να μείνω στις γυναίκες υπηρώτισσες. Και επειδή έχω μια σχέση με την περιοχή και γνώρισα και ανθρώπους που έδωσαν είτε τα μουλάρια τους, τα άλογά τους, αλλά και τις ίδιες τις γυναίκες που τα φορτώθηκαν σε εκείνες τις αντίξωες συνθήκες, ναι, χρωστάμε σε όλους και κάνω απλά μία διάκριση και βάζω αυτούς τους δυο, τους διάσημους και τους πλούσιους της εποχής, αλλά και τις υπηρώτισσες για να δείξω που έχουμε φτάσει. Ενώ τότε ανταγωνίζονταν οι διάσημοι και οι πλούσιοι ποιος θα πάει πρώτος στο μέτωπο, σήμερα έχουμε το ανάποδο ακριβώς. Ανταγωνίζονται οι πλούσιοι και οι διάσημοι όχι μόνο να μην στείλουν τα παιδιά τους στο στρατό, αλλά και πώς θα κακολογήσουν τις ένοπλες δυνάμεις.
Τώρα για τις γυναίκες ασφαλώς και τώρα υπάρχουν γυναίκες ψυχωμένες που θα μπορούσαν να κάνουν τα ίδια. Λέω λοιπόν στον πρόλογο εκείνου του βιβλίου ότι η έννοια του πατριωτισμού έχει αλλάξει, έχει διαβρωθεί. Καλά, πήγαν να μας πούν διάφορα για τον πατριωτισμό. Ο πατριωτισμός λέει είναι η οικολογία, να κοιτάμε τα άστρα, να βλέπουμε, να χαϊδεύουμε τα δέντρα, τα πουλιά, τα ζώα, κάτι τέτοια. Εντάξει. Πατριωτισμός είναι, δεν χρειάζεται να τον ορίσουμε, είναι αυτό που έκαναν οι Έλληνες ομοθυμαδών, ανεξαρτήτως κοινωνικής τάξης ή ξέρω εγώ διάσημοι, άντρας, γυναίκες, παιδιά, όλοι το 40. Αυτός είναι ο πατριωτισμός. Δεν χρειάζεται ορισμός. Τώρα να μην πω στο άλλο που είπε το αχαρακτήριστο, αφήστε το. Λέω λοιπόν στο βιβλίο ότι αν ο χαρακτηρισμός ως έννοια δεν είχε εκφυλιστεί και ίσως να έγινε και τεχνιέντος αυτό για να μπορούν να μας διαλύσουν, αυτός είναι ο στόχος ως κοινωνία, αν είχαμε την ίδια άποψη για τα συμφέροντα της πατρίδας όταν εμφανίστηκε η κρίση, αυτή δεν θα διαρκούσε τόσο, ούτε θα είχε τόσο βάθος, ούτε θα είχε υποδουλωθεί η Ελλάδα και δεν θα είχε μετατραπεί σε μία απικία χρέους. Ακριβώς επειδή ο πατριωτισμός ως έννοια έχει εκφυλιστεί και διασύρεται από τον ένα και από τον άλλον, είτε από τους πατριδοκάπηλους, είτε από αυτούς που ακούν πατρίδα και διαολίζονται, είτε από τους ποταμίσιους αυτούς που βρίσκονται και σε μια κατάσταση θολούρας και μέθης και δεν ξέρουν τι να κάνουν για να πλήξουν την έννοια του πατριωτισμού, ψάχνουν ευκαιρία. Ακριβώς γι' αυτό το λόγο η κρίση είχε εκείνα τα χαρακτηριστικά, υποθηκεύσαμε την περιουσία της χώρας για 99 χρόνια και άντε τώρα μετά να περιμένουν οι επόμενες γενιές να ορθοποδήσουν για να σκεφτούν για την πατρίδα. Σκεφτείτε ότι αυτοί εδώ που μας έφεραν σε αυτή την κατάσταση έχουν διώξει 500-600 χιλιάδες παιδιά, αυτά που ήταν το μέλλον της πατρίδας μας. Το μέλλον είτε για να εργαστούν, είτε για να γεννήσουν εδώ και να πάψει αυτή η συρρίκνωση, η δημογραφική μας συρρίκνωση, τα έδιωξαν έξω. Σήμερα μας έστειλαν ένα βίντεο με παρέλαση των Ελληνόπουλων στο Μόναχο. Εκεί να δείτε Ελληνόπουλα. Πόσα από αυτά θα γυρίσουν πίσω. Λοιπόν, και έχει ένα άρθρο σήμερα στην εφημερίδα, νομίζω στη Σημερινή Κύπρο ή στο Φιλελεύθερο, που αναφέρονται οι δηλώσεις που μας έκανε, που έκαναν για την Ελλάδα. Για να δούμε. Καταρχάς να πούμε ότι ο πόλεμος διήρκησε 216 μέρες, 160 ήταν ο πόλεμος της Ελλάδας εναντίον της Ιταλίας Νικηφόρος, 25 ήταν η απέλπιδα άμυνα εναντίον των συνδυασμένων επιθέσεων Ιταλίας και Γερμανίας μέχρι τις 5 Απριλίου του 1941 και η 31 ήταν η τελευταία αμυντική αντίσταση με τους Βρετανούς κατά των γερμανικών δυνάμεων στην Κρήτη. 216 μέρες πολέμου. Έστειλαν τηλεγραφήματα στην Ελλάδα για την αντίσταση που έδειξε. Ο βασιλιάς της Αγγλίας Γεώργιος ο Έκτος, στο βασιλιά Γεώργιο τότε. Ο Ουίστον Τσόρτσιλ, ο Φραγκλίνος Ρούσβελτ, ο στρατάρτης Γιάν Σμάτς, ηγέτης τότε της Νότιας Αφρικής. Όλοι αυτοί είπαν διάφορα λόγια, αλλά όταν ο πόλεμος τελείωσε, η Ελλάδα ήταν μεν με το μέτωπο των νικητών, οι σύμμαχοί της όμως λησμόνησαν τα εγκόμια που έπλεκαν και τις υποσχέσεις. Και όχι μόνο δεν της έδωσαν τη Βόρειο Ήπειρο, την οποία είχαν απελευθερώσει τα ελληνικά στρατεύματα από τους Ιταλούς, αλλά τη δώρισαν στους συμμάχους των Ιταλών Αλβανούς, τους αντιπάλους μας δηλαδή. Και αρνήθηκαν να δώσουν την ελευθερία στην Κύπρο, που συμμετείχε στον πόλεμο κυρίως στο πλευρό της Βρετανίας, με χιλιάδες παιδιά που πολέμησαν στην Αφρική και σε πολλά μέτωπα. Τώρα, ακόμα και σήμερα ανέχονται οι ισχυροί της γης στο τουρκικό έγκλημα εις βάρος της Κύπρου. Παρακολουθούν ανάλγητοι το τουρκικό επεκτατικό τέρας να πλήττει ανελαίητα την ιδιαίτερη πατρίδα μας. Και το χειρότερο,
ευνοούν με τη στάση τους την ηθικά και νομικά απαράδεκτη κατοχή της μισής πατρίδας από την Τουρκία, που όχι μόνο δεν έχει σε σταγόνα αίματος στον πόλεμο, αλλά εκτελούσε τις επιθυμίες του αλίστου μνήμης εκπροσώπου της χιτλερικής Γερμανίας στην Άγκυρα, του Φον Πάπεν. Και σήμερα ακόμη, όχι μόνο δεν καταδικάζει την εισβολή της εγκληματικής Χαμάς στο Ισραήλ, τη σφαγή, την ατίμωση γυναικοπαίδων και την απογωγή αμάχων, αλλά ο νεοσουλτάνος Ερντογάν τη χαρακτηρίζει οργάνωση απελευθερωτών και αγωνιστών. Και λέει ότι ενώ τάσεται υπέρ των εγκλημάτων και παριστάνει τον ειρηνοποιό, εμφανίζεται έτοιμος να συμβάλλει στον τερματισμό του πολέμου στη Γάζα και να εγγυήτρια δύναμη ο εισβολέας Αττήλας, που συνεχίζει την εισβολή και κατοχή. Να τον χαίρονται οι υποστηρικτές και οι σύμμαχοί του. Να τους ζήσει. Αυτά για άλλη μια φορά θέλω να πω χρόνια πολλά και να θυμίσω ότι ενώ περιμένουμε το Φιντάν στις 8 του μηνός στην Αθήνα, καταρχάς να πούμε ότι ο Φιντάν είναι ο μεγαλύτερος υποστηρικτής τρομοκρατικών οργανώσεων στον κόσμο, να το ξαναπώ, ο μεγαλύτερος υποστηρικτής τρομοκρατικών οργανώσεων στον κόσμο, με πρωταγωνιστικό ρόλο ως διοικητής της υπηρεσίας πληροφοριών και του Ισλαμικού κράτους και της Αλ-Κάιντα, Χαγιάτ Ταχρήρ Σαμ και των άλλων οργανώσεων που εμπλέκονται στα μέτωπα της περιοχής, ο μεγαλύτερος υποστηρικτής τρομοκρατικών οργανώσεων. Διέπραξε δολοφονίες και απαγωγές δεκάδων ανθρώπων, για να μην πω και παραπάνω, από το εξωτερικό, παράνομες, απολύτως παράνομες, και τους μετέφερε στην Τουρκία, και εμείς τον φέρνουμε εδώ. Προσέξτε, ενώ στις 19 Δεκάτου ο Ερντογάν, τώρα 19 Οκτωβρίου, είπε ότι εμείς μένουμε πιστοί στον εθνικό όρκο, μισά και μίλη. Ο εθνικός όρκος δόθηκε από τα μέλη της Οθωμανικής Βουλής στην Κωνσταντινούπολη στις 28 Ιανουαρίου του 1920, τότε που διαλύθηκε η Βουλή, και δημοσιοποιήθηκε στις 17 Φεβρουαρίου. Είχε 6 άρθρα και τι προέβλεπε? Προέβλεπε Κερκούκ, Μοσούλη, Χαλέπη, Κύπρο, νησιά Αιγαίου και τη Θράκη να γίνει δημοψήφισμα. Αυτά είπε ο Ερντογάν 25 μέρες πριν στείλει, 30 μέρες πριν στείλει 25 μέρες πριν στείλει τον Φιντάν στην Αθήνα. Αυτά να τα έχουν υπόψη τους όσοι θα τον υποδεχθούν, ελπίζω με ίσιο το κορμί, έτσι, μην κάνουμε πάλι τα ίδια. Είπαμε ότι την Τετάρτη πηγαίνει ο Χριστοδουλίδης, περάσαμε στο δεύτερο μέρος, στην Κύπρο. Ο Χριστοδουλίδης πηγαίνει στη Νέα Υόρκη. Κατά την άποψή μου είναι εξαιρετικής σημασίας. Επειδή δεν έχουμε χρόνο, κάποια άλλη στιγμή θα σας πω την άποψή μου για το τι επιχειρούν οι ΗΠΑ να κάνουν. Είτε με αυτά που υπογράφηκαν στο διάλογο, που χθες τα αφήσαμε, πάλι δεν θα τα πούμε σήμερα, στον πρώτο στρατηγικό διάλογο, είτε με την επίσκεψη, είτε με άλλες ενέργειες. Αλλά δεν έχω χρόνο τώρα. Ελπίζω πάντως ότι όλες αυτές να είναι κινήσεις ανατροπής του εγκλήματος και του λάθους, του γεωπολιτικού λάθους που έκαναν οι ΗΠΑ βάζοντας την Τουρκία στην Κύπρο το 1974. Αλλά θα κάνω μια ανάλυση σε κάποια άλλη φάση. Ενώ λοιπόν ο Χριστοδουλίδης πιστώνεται με τους χειρισμούς στην εξωτερική πολιτική, προσέξτε, για να εκμεταλλευτεί τη γεωπολιτική θέση της Κύπρου, και αποτέλεσμα αυτής της πολιτικής είναι η πρόσκλησή του, το κύριο άρθρο της εφημερίδας Σημερινής αναφέρει ότι είναι τα ποσοστά του αποδοχής από τον λαό της Κύπρου είναι στο ναδύρ, τα χαμηλότερα που υπήρχαν ποτέ, και λέει το κύριο άρθρο ότι έρχεται η καταστροφή του ιδίου, η πολιτική του καταστροφή, με τον ολισθηρό δρόμο που διάλεξε, την προτροπή της Αθήνας, Μητσοτάκη, Γεραπετρίτη και Ελιαμέπιδων και διάφορων άλλων, τον ολισθηρό δρόμο που διάλεξε και το αποδεικνύει. Αποδεικνύεται στη συνέχεια δηλαδή. Για να δούμε τι γίνεται. Τα προβλήματα είναι άλυτα, βουνό, αδιαπέραστα για τον πολίτη. Η ελπίδα που θα έφερνε ο πρόεδρος
εξελίσσεται σε απογοήτευση για τους πολίτες, χωρίς όμως να συγκινείται ο ίδιος. Μάλλον δείχνει να έχει μειωμένη επαφή με την πραγματικότητα. Έτσι γίνεται με τις ηγεσίες. Οι ηγεσίες έχουν το κονκλάβιο που τους αποκόπτει από την πραγματικότητα, δεν τους αφήνει να δουν τι γίνεται. Δεν είναι ο μόνος. Το αυτό ισχύει και για τα κόμματα. Οι δημοσκοπήσεις αποκαλύπτουν το αυτονόητο. Ότι δηλαδή χάνουν συνεχώς την αξιοπιστία τους. Σε λίγο θα φτάσουν στο σημείο να αποτυχάνουν ακόμη και στον τομέα που ήταν πρωταθλητές, δηλαδή στο ρουσφέτη. Τέτοιο κατάντημα. Τα ίδια και χειρότερα συμβαίνουν στο Κυπριακό. Εμπέζεται ο λαός. Η άτυπη τριμερής δεν ήταν απλώς ένα φιάσκο, αλλά μία νέα κερκόπορτα. Προκλήθηκε ζημιά. Μετά την τριμερή κινούμαστε προς άτυπη πενταμερή, χωρίς όμως να υπάρχει βάση. Εννοώ τα ψηφίσματα του ΟΗΕ. Τα ψηφίσματα κάνουν φτερά και η ισότιμη κυριαρχία που διεκδικούν οι Τουρκοκύπριοι και οι Άγκυρα είναι στο τραπέζι. Πάμε δηλαδή από κερκόπορτα σε κερκόπορτα. Κατά τα άλλα δημιουργείται κινητικότητα. Ναι, δημιουργείται κινητικότητα. Προς τα πού όμως? Προς τη διχοτόμηση. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και εφόσον ο πρόεδρος αρνείται να την δει και να διορθώσει την κατάσταση, κινδυνεύει να πάθει αυτό που φοβάται. Αντί πρόεδρος της λύσης, θα εξελιχθεί σε πρόεδρο της διχοτόμησης και αδικεί με αυτόν τον τρόπο τον εαυτό του. Δεν έχει όμως δικαίωμα να δικεί τους πολίτες και κυρίως να διαλύσει το κράτος μας. Και ενώ συμβαίνουν αυτά, θα δείτε παρακάτω ότι η κατάσταση είναι τραγική. Ο Τατάρη είχε συνάντηση χθες με το Φιντάν στην Άγκυρα. Δεν έγραψε τίποτα κανένας, που σημαίνει συζητήθηκαν οι διπλωματικοί χειρισμοί για το Κυπριακό. Μόνον η ακροϊσλαμιστική, μιλάμε για ρατσιστική εφημερίδα, η Γενία Κιτ, αναφέρει ότι συζητήθηκαν η κυριαρχία του ψευδοκράτους στο νησί, τα έργα φυσικού αερίου στην Ανατολική Μεσόγειο παρακαλώ, η υφαλοκρηπίδα παρακαλώ, η ενίσχυση της αναγνώρισης του ψευδοκράτους στις διεθνείς πλατφόρμες, οι σχέσεις με άλλες χώρες και οι διμερείς σχέσεις Τουρκίας ψευδοκράτους. Επιπλέον, συζητήθηκαν και τα σχέδια του Ισραήλ να εγκαταστήσει στην Κύπρο μέσω της ελληνοκυπριακής διοίκησης, να εγκατασταθεί στο νησί το Ισραήλ μέσω στις ελεύθερες περιοχές δηλαδή. Και τώρα, η Καθημερινή της Κύπρου. Προσέξτε τι λέει. Ο Χριστόδουλίδης έστειλε επιστολή στον Γκουτέρες και στον Τατάρ. Όχι, στον Γκουτέρες, όπου εκεί του έβαζε το πλαίσιο. Ξέρετε πώς απάντησε ο Γκουτέρες? Του ζητούσε να τηρηθεί το πλαίσιο του οργανισμού που είναι ο ίδιος Γενικός Γραμματέας. Αυτός λοιπόν κάλεσε τον Χριστοδουλίδη και τον Τατάρ να εξετάσουν πώς να γεφυρώσουν το χάσμα στις θέσεις τους. Αντί δηλαδή να εμείνει στο πλαίσιο, λέει στον Χριστοδουλίδη κάνε μερικά βήματα πίσω. Και στην επιστολή ο Χριστοδουλίδης υπενθύμησε τη μορφή της λύσης που προνοούν τα σχετικά ψηφίσματα. Και η απάντηση ήταν, δηλαδή ο πρόεδρος της Δημοκρατίας αισθάνθηκε την ανάγκη να υπενθυμίσει δια επιστολή στον Γκουτέρες τη μορφή λύσης του Κυπριακού και ο Γκουτέρες, αφού πήρε την επιστολή, ζήτησε η γεφύρωση του χάσματος των θέσεων των δύο πλευρών, καλώντας ουσιαστικά το Χριστοδουλίδη να μετακινηθεί από τη Διζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία, που παλιά ήταν επιδίωξη των Τούρκων, μόλις τη δεχθήκαμε, την απέρεψαν οι Τούρκοι, πάνε στο επόμενο βήμα, προκειμένου να συναντήσει τον Τατάρ και αντίστροφα, και τον Τατάρ να μετακινηθεί από τα δύο κράτη για να συναντήσει τον Χριστοδουλίδη. Σε μια συνάντηση η οποία κινείται στη λογική της μέσης τιμής, δηλαδή στη συνομοσπονδία. Η συνομοσπονδία σημαίνει δύο κράτη. Μετά τι έκανε ο τέτοιος? Έστειλε δεύτερη επιστολή ο Χριστοδουλίδης. Τώρα διπλωμάτισε. Άμα σε αδειάσει ο ένας, ξαναστέλνεις δεύτερη επιστολή. Δεύτερον, άσε δεύτερη επιστολή. Περίμενε από το Σόλτς που πήγε στην Τουρκία να πει κάτι για την Κύπρο, διότι είναι και ευρωτουρκικό το θέμα. Γερμανία είναι αυτή, υπερδύναμη. Πήγε εκεί λοιπόν, είπε μόνον για τα ελληνοτουρκικά, εξέφρασε την ευαρέσκειά του και είπε και για τα ευρωτουρκικά και δεν είπε μία λέξη για την Κύπρο. Και αυτό είναι επίτευγμα της ελλαδικής
διπλωματίας. Διότι η ελλαδική διπλωματία είναι αυτή η οποία επέλεξε τα διμερεί με την Τουρκία και να μην βάζουμε άλλους μέσα ούτε στα διμερεί ούτε στο Κυπριακό. Γιατί λοιπόν είναι εκτός? Γιατί δεν έκανε ο Σόλτς μία λέξη να πει για την Κύπρο? Δεν είναι ευρωπαϊκό θέμα η σχέση της, η πολιτική της Τουρκίας έναντι της Κύπρου? Έτσι δεν ξεκινήσαμε τη στρατηγική το 2000? Πού πήγαν όλα αυτά? Λοιπόν, όλα τα πιο πάνω δεν αναδεικνύουν απλές προθέσεις. Αντανακλούν σαφείς θέσεις και μάλιστα ισχυρών παιχτών, Γερμανία, με το γνωστό εκτόπισμα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά και του Γκουτέρες. Και έτσι καταλήγουμε στα εύγλωτα συμπεράσματα ότι το Βερολίνο δεν διασυνδέει το Κυπριακό με τα ευρωτουρκικά, συμπεριλαμβανομένης και της αναβάθμισης της Τελωνειακής Ένωσης. Ξεχάστε τα αυτά. Αυτά εδώ οι Εναθήνες τα έκαναν, και ότι ο Γκουτέρες δεν υπέστη αμνησία και δεν χρειάζεται υπενθύμηση με δεύτερη επιστολή. Αυτή είναι η θέση του. Όλα αυτά συνιστούν τραγικές πραγματικότητες, τις οποίες εισπράττει η Κυπριακή κυβέρνηση, αλλά τις προσπερνά. Σφυρίζει αδιάφορα και επαναλαμβάνει σε ένα ακροατήριο που πιστεύει ότι εύκολα μπορεί να διαχειριστεί και συνεπώς να χειραγωγήσει, ότι πάμε για λύση του Κυπριακού στη βάση της Ζωνικής Δικοινοτικής Ομοσπονδίας και ότι αρρωγός είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση, η οποία δήθεν διασυνδέει τη νέα μακρόπνοη ευρωτουρκική σχέση με την επίλυση του Κυπριακού. Επειδή το θέλουμε, δεν είναι έτσι. Απόδειξη. Τα δεδομένα που έχουμε ενώπιον μας βοούν, η εικόνα που σχηματίζουν απέχει από τις προεδρικές διακηρύξεις και εξαγγελίες και δυστυχώς ούτε η χρήση του ορού αληθείας δεν φαίνεται ικανή να αλλάξει την κατάσταση. Δεν φταίει όμως η κυβέρνηση, τα αντισώματα που έχει αναπτύξει στην έννοια της ειλικρίνειας φταίνε. Για να φτάσουμε λοιπόν σε αυτό το σημείο, θα να πει ότι η κατάσταση είναι τραγική. Και έχουν και το θράσος να μας λένε εδώ στην Αθήνα, εμείς λέει το πετύχαμε την κινητικότητα στο Κυπριακό. Ναι, κινητικότητα. Προς τα πού κινητικότητα? Προς τη διάλυση της Κυπριακής Δημοκρατίας? Λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο στην Τουρκία τι γίνεται. Εκεί δεν θα καταναλώσουμε πολύ χρόνο, θα πω μόνο το εξής. Εκεί είχαμε, επειδή τα έχω πει σε 2-3 εκπομπές γι' αυτό, εκεί έχουμε την κίνηση του Μπαχτσελή την πρώτη μέρα της νέας κοινοβουλευτικής περίοδου της Τουρκικής Εθνοσυνέλευσης, ο οποίος έφυγε από τα έδρανά του, πήγε στα έδρανα του κόμματος Ντέμ, του κουρδικού κόμματος, δηλαδή σαν να τους προσκύνησε και έδωσε το χέρι του. Και προχτές έκανε τις δηλώσεις που τίναξαν την μπάνκα στον αέρα και είπε να διαλυθεί το ΠΚΚ, να αποκηρύξει ο Οτσαλάν την τρομοκρατία και να έρθει στη Βουλή να μιλήσει ως επικεφαλής του κόμματος του κουρδικού, του Ντέμ. Καλά, είχαμε πολλές αναταράξεις στην Τουρκία. Ήρθε λοιπόν το Ντέμ και έκανε μια δήλωση για το θέμα. Και είπε, καταρχάς αναφέρθηκε, τη δήλωση την έκανε η Αϊσεκιούλ Ντογάν, εκπρόσωπος τύπου του κόμματος Ντέμ. Και αναφέρθηκε πρώτα στο μήνυμα του Οτσαλάν από τη φυλακή. Τον επισκέφτηκε ο ανεψιός του βουλευτής του Ντέμ, ο Ομέρο Οτσαλάν, και είπε 3 γραμμές. Αυτό το μήνυμα που μοιάζει με 3 γραμμές και 3 προτάσεις, 3 γραμμές και 3 προτάσεις, περιέχει πολλά μηνύματα μέσα του. Πρώτον, ο ίδιος ο Οτσαλάν δηλώνει ότι η απομόνωσή του συνεχίζεται. Δεύτερον, λέει ότι αν προκύψουν οι προϋποθέσεις, άρα υπάρχουν προϋποθέσεις. Δεν είναι με βγάζεις και τελειώνουν όλα. Θα έρθω στη Βουλή να πω τι? Ότι ξεπουλήσαμε τον κουρδικό αγώνα? Άρα, εάν προκύψουν οι προθέσεις, ο ίδιος έχει τη θεωρητική και πρακτική δύναμη να μεταφέρει αυτή τη διαδικασία από το έδαφος της σύγκρουσης, της ένοπλης εννοεί, και της βίας, σε νομικό και πολιτικό έδαφος. Άρα, ο Οτσαλάν είναι έτοιμος, όμως είναι έτοιμο το κράτος. Και λέει, το κράτος θα πάψει να δημιουργεί, να θεωρεί το κουρδικό ως ένα ζήτημα ασφάλειας, που αν καταθέσουν τα όπλα λύθηκε το πρόβλημα ασφάλειας, άρα λύθηκε το κουρδικό, ή θα πάει στην ουσία του κουρδικού, που είναι ανθρωπιστικό, που είναι πολιτικό, που είναι εθνοτικό, λέει το Ντέμ.
και είπε δεν μας νοιάζει τι γίνεται έξω από το ντέμ. Το ντέμ είναι αυτό που εκφράζει τη βούληση για λύση και τη βούληση του ίδιου του Οτζαλάν. Αν κάποιοι έκαναν ό,τι έκαναν στην Τουσάς ή κάποιος άλλος κάνει μια άλλη δήλωση, δεν δεσμεύει αυτό, εμείς είμαστε που θα βρούμε τη λύση, λέει, θέλοντας να αποστασιοποιηθούν από την επίθεση που έγινε στην Άγκυρα. Λοιπόν, αυτά με το κουρδικό. Είχαμε αντίδραση από τον Μπαχτσελή, ο οποίος θεώρησε απαράδεκτη τη δήλωση του Ντέμ. Σου λέει αυτοί θέλουν πολιτικά δικαιώματα, εγώ δεν είπα κάτι τέτοιο, λέει. Εν πάση περιπτώσει συνεχίζεται η ιστορία με το κουρδικό, και συνεχίζονται και οι βομβαρδισμοί του τουρκικού κράτους που σκοτώνει παιδιά και δεν μιλάει κανένας. Όσο δεν για την επιστολή των 24, το συζήτησα και με τον Σταύρο και μου είπε εντάξει, έχει μια σημασία, αλλά δεν είναι και τίποτα σημαντικό. Το εβραϊκός παράγων στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής μπορεί να κάνει το $1 να έχει 100 λίρες, όχι 35 που έχει τώρα. Άρα είναι ίσως μια προειδοποιητική βολή, αλλά δεν είναι και τίποτα σοβαρό. Εντάξει, είναι μια κατραπακιά, αλλά αν όντως θέλουν να τον κοντίνουν τον Ερντογάν, υπάρχουν τρόποι που δεν τους έχουν επιλέξει μέχρι στιγμής. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε τι γίνεται στο Ισραήλ. Ναι, υπάρχει μια κατάσταση που υπάρχει μια αβεβαιότητα για την αντίδραση του Ιράν. Ποια θα είναι η αντίδραση του Ιράν, αν δηλαδή θα απαντήσει στο προχθεσινό χτύπημα του Ισραήλ. Υπάρχουν δηλώσεις, όμως δεν φαίνεται αυτή τη στιγμή, μέσα από τις δηλώσεις των Ιρανών δηλαδή, δεν φαίνεται μία αποφασιστικότητα. Δηλώσεις για απάντηση υπάρχουν, αλλά μια αποφασιστικότητα να δούμε τώρα σύντομα κάτι, τουλάχιστον από όσα μπόρεσα να δω εγώ, δεν βλέπω. Α δούμε λοιπόν τι έχουμε γύρω από αυτό το θέμα. Διαβεβαιώσεις ότι η Τεχεράνη δεν επιδιώκει πόλεμο με το Ισραήλ, παρήχε ο Πεζεσκιάν, πρόεδρος του Ιράν. Ωστόσο, όπως τόνισε, η χώρα του θα δώσει την κατάλληλη απάντηση μετά τα Ισραηλινά πλήγματα. Δεν επιδιώκουμε τον πόλεμο, αλλά θα υπερασπιστούμε τα δικαιώματα του έθνους και της χώρας μας, είπε ο Πεζεσκιάν στο Υπουργικό Συμβούλιο. Επέμενε ότι το Ιράν θα δώσει την κατάλληλη απάντηση. Για όλα είπε ότι φταίνε οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής που στηρίζουν το Ισραήλ, το οποίο επιδεικνύει επιθετικότητα, και μετά από αίτημα του Ιράν συνεδριάζει σήμερα στις 9 η ώρα το βράδυ. Τώρα όταν τη βλέπετε συνεδρίασε το Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ, έκανε δεκτό το αίτημα του Ιράν η Ελβετική Προεδρία του Συμβουλίου Ασφαλείας, το οποίο το υποστήριξε η Αλγερία, η Κίνα και η Ρωσία. Το Ιράν απευθύνθηκε και διαμαρτυρήθηκε επισήμως στον ΟΗΕ επειδή το Ισραήλ χρησιμοποίησε τον αέριο χώρο του για να χτυπήσει το Ιράν. Το θεωρεί κατάφορη παραβίαση της κυριαρχίας του. Στην επιστολή λοιπόν που έστειλε στο Συμβούλιο Ασφαλείας, το Ιράκ καταδίκασε την κατάφορη παραβίαση που διέπραξε η σιωνιστική οντότητα, έτσι ονομάζουν το Ισραήλ, τα αεροσκάφη της οποίας παραβίασαν τον εναέριο χώρο και την κυριαρχία του Ιράκ, χρησιμοποιώντας τον Ιρακινό εναέριο χώρο για να εξαπολύσουν επίθεση εναντίον του Ιράν στις 26 Οκτωβρίου. Ανέφερε σε ανακοίνωσή του ο εκπρόσωπος της Ιρακινής κυβέρνησης Μπασίμ Αλαουάντι. Τώρα, εδώ να δώσουμε λίγο σημασία, βαρύτητα. Ο Χουσέιν Σαλαμί είναι ο διοικητής των φρουρών της Επανάστασης, ο νούμερο 1. Και είπε ότι το Ισραήλ θα πληρώσει και θα έχει πικρές συνέπειες μετά την επίθεσή του της 26ης. Όπως αναφέρει το πρακτορείο ειδήσεων Τασνίμ, είπε ο Χουσέιν Σαλαμί, το Ισραήλ απέτυχε να εκπληρώσει τους δυσίωνους στόχους του με τις αεροπορικές επιδρομές το Σάββατο, κάνοντας λόγο για ένδειξη λανθασμένου υπολογισμού και αδυναμίας και προειδοποιώντας ότι οι πικρές συνέπειες θα είναι αδιανόητες για το Ισραήλ. Τώρα από αυτό δεν βγαίνει και πολύ άκρη, αλλά ο Έρζι Χαλεβί,
ο αρχηγός του επιτελείου του Ισραηλινού στρατού, των Ισραηλινών ενόπλων δυνάμεων, δήλωσε ότι το Ισραήλ χρησιμοποίησε μόνο ένα μέρος των στρατιωτικών του δυνατοτήτων για να πλήξει το Ιράν, υποστήριξε ότι η χώρα του παραμένει προετοιμασμένη για οποιοδήποτε σενάριο, προειδοποίησε ότι το Ισραήλ μπορεί να δράσει κατά των απειλών οπουδήποτε και οποτεδήποτε, ενώ τόνισε ότι οι Ισραηλινές δυνάμεις στόχευσαν στρατηγικά ιρανικά συστήματα στην επιδρομή τους στα ξημερώματα του Σαββάτου. Ο Χαλεβί τόνισε την ετοιμότητα των Ισραηλινών δυνάμεων να κλιμακώσει εφόσον χρειαστεί, σημειώνοντας ότι τα πλήγματα αποτελούν μέρος ενός ευρύτερου περιφερειακού πλαισίου τους τελευταίους μήνες. Υπογράμμισε δε τη δέσμευση στο Ισραήλ να διατηρεί την ασφάλεια σε πολλά μέτωπα που είναι ανοιχτά. Τώρα η Αίγυπτος πρότεινε 48 ώρες κατάπαυση του πυρός και να απελευθερωθούν 4 Ισραηλινοί όμηροι, και αυτό το 48ωρο να λειτουργήσει ως οδηγός για να ενθαρρυνθεί και η μια και η άλλη πλευρά να προχωρήσουν στο επόμενο βήμα για μεγαλύτερης διάρκειας κατάπαυση του πυρός και μεγαλύτερο αριθμό ομήρων. Από ό,τι διαβάζω ότι ο Νετανιάχου και οι δύο που στηρίζουν την κυβέρνησή του, ο Μπεζαλέλ Σμότριτς και ο Μπεν Κβίρ, ότι απέρριψαν την πρόταση της Αιγύπτου. Να πούμε ότι χθες συναντήθηκαν ο διοικητής της CIA και ο διοικητής της Μοσάντ με τον πρωθυπουργό του Κατάρ για το θέμα της κατάπαυσης του πυρός. Είναι η πρώτη συνάντηση που γίνεται μετά τις διαβουλεύσεις που έγιναν και τις διαπραγματεύσεις που έγιναν τον Αύγουστο. Από τότε δεν είχαμε, τώρα είναι η πρώτη φορά. Δεν είχαμε καμία ανακοίνωση για τη χθεσινή συνάντηση. Τώρα, ο πρόεδρος του κόμματος Ισραήλ Μπεϊτενού, ο Άβικτορ Λίμπερμαν, είπε: έχουμε χάσει μέχρι στιγμής 800 στρατιώτες στις μάχες και έχουμε περίπου 11.000 τραυματίες, εννοώντας και στην Γάζα και στο Λίβανο. Πάντως σήμερα το Υπουργείο Υγείας του Ισραήλ ανακοίνωσε ότι εισήλθαν στα νοσοκομεία του Ισραήλ 58 στρατιώτες τραυματίες από τα μέτωπα από το βόρειο μέτωπο, δηλαδή από τα μέτωπα του νοτίου Λιβάνου. Πάμε στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Πιστεύω τώρα ό,τι και να πιστεύει ο καθής, νομίζω ότι από τη στιγμή από το ποιος θα εκλεγεί πρόεδρος της Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής θα επηρεαστούν πολλά πράγματα στον κόσμο. Νομίζω ότι έχει ενδιαφέρον. Τώρα θέλω να δώσω μια απάντηση σε κάποιον που έγραψε κάτι. Ακούστε. 2 φορές έγινε ζήτημα εσωτερικής αντιπαράθεσης ο γεωπολιτικός προσανατολισμός της χώρας. Και τις 2 φορές το τίμημα που πληρώσαμε είναι δυσβάστακτο. Δεν μπορούμε ούτε σήμερα να το σηκώσουμε. Την πρώτη φορά η διαφωνία των ανακτόρων, δηλαδή του βασιλιά, με τον Βενιζέλο για το αν θα πάμε με την Αντάντ ή, όπως έλεγε ο Βενιζέλος, ή αν θα μείνουμε ουδέτεροι, που στην ουσία αυτό ήταν η ευνοϊκή ουδετερότητα υπέρ των δυνάμεων των κεντρικών δυνάμεων, μας κόστισε την δημιουργία 2 κρατών, Αθήνα-Θεσσαλονίκη, τα κράτη της Αθήνας και της Θεσσαλονίκης, που αυτός ο διχασμός έπαιξε καθοριστικό ρόλο στη μικρασιατική καταστροφή. Η δεύτερη απόπειρα αλλαγής του γεωπολιτικού προσανατολισμού της χώρας με όρους εσωτερικής σύγκρουσης έγινε και στη διάρκεια της κατοχής, διότι ο εμφύλιος στην Ελλάδα δεν ξεκίνησε μετά την αποχώρηση. Ξεκίνησε όσο είχαμε κατοχή. Ήταν λοιπόν ο εμφύλιος μεταξύ των δυνάμεων που ήθελαν να μείνουμε με τους Άγγλους και με τη Δύση και των άλλων που λένε να πάμε να στρίψουμε προς Σοβιετική Ένωση. Και αυτό μας κόστισε ο εμφύλιος αυτά που είπε πριν από λίγο ο φίλος μας από την Κύπρο. Μας κόστισε τη Βόρειο Ήπειρο, την Κύπρο
και όλα τα προβλήματα που έχουμε τώρα, ο εμφύλιος δεν επέτρεψε την Ελλάδα, ή μάλλον τα αποτελέσματα του εμφυλίου δεν επέτρεψαν στην Ελλάδα να έχει ένα υγιές πολιτικό σύστημα. Διότι πολλοί επένδυσαν στο αίμα που χύθηκε, είτε από τη μια πλευρά είτε από την άλλη, και με βάση αυτό έκαναν πολιτική, που είναι η πολιτική της καταστροφής. Τι θέλω να πω. Κανείς δεν λέει ότι έχει το κοκαλάκι της νυχτερίδας και ότι λέει ότι είναι σωστό. Ότι είμαστε προσανατολισμένοι προς τη Δύση, ή είμαστε η Δύση ή θέλει να πάμε αλλού. Αυτά όμως δεν λύνονται με τη μορφή αντιπαράθεσης μηδενιστικής. Σε μηδενίζω. Όχι. Θέλετε να συζητήσουμε έναν άλλο γεωπολιτικό προσανατολισμό της χώρας? Εδώ είναι οι διανοούμενοι. Καθίστε να γίνουν συνέδρια, να ενημερώσετε τον κόσμο και να φτάσουμε σε ένα σημείο χωρίς όρους εσωτερικής σύγκρουσης και να μηδενίζουμε ένας τον άλλον, να τα βάλετε κάτω, να πιστούμε και να πούμε όχι στο ΝΑΤΟ, όχι στην Ευρωπαϊκή Ένωση, να πάμε στους BRICS, ξέρω εγώ. Αλλά αυτό δεν γίνεται με όρους ύβρεων. Επειδή εσύ λες αυτό, άρα δεν γίνονται έτσι αυτά τα πράγματα, παιδιά. Καθίστε, γράψτε, μιλήστε, να πιστεί ο κόσμος, και εδώ είμαστε να δούμε όλες τις συνιστώσεις, όλους τους παράγοντες, να τους αξιολογήσουμε και να δούμε τι θα κάνουμε. Αυτή είναι η ιστορία. Εντάξει, την πατήσαμε μια φορά το 16, την πατήσαμε 2 φορές με τον εμφύλιο στη διάρκεια της κατοχής και μετά. Την ξαναπατήσουμε? Πραγματικά δεν καταλαβαίνω. Αν δεν διαβάζουμε την ιστορία για να μην επαναλαμβάνουμε τα ίδια λάθη, τότε τι κάνουμε, ρε παιδιά? Να τα πετάξουμε όλα στον αέρα. Ηνωμένες Πολιτείες. Στο Madison Square Garden, ιστορικό στάδιο, χωρητικότητας 20.000 θεατών, έκανε ίσως την τελική του ομιλία ο Τραμπ. Στη Νέα Υόρκη, οι οποίοι παραδοσιακά ψηφίζουν δημοκρατικούς. Αλλά σου λέει εδώ είναι η καρδιά, εδώ. Εκεί λοιπόν είπε διάφορα, ο λόγος πλέον γίνεται εξαιρετικά καυστικός έως και ακραίος. Είπε για τη Χάρις, απολύεσαι. Όχι απολύεται και τρελαίνεσαι, απολύεσαι μόνο. Της είπε, τη χαρακτήρισε άχρηστος και τον Biden και την Χάρις. Λέει, μόλις καθίσω στην καρέκλα του Προέδρου θα εφαρμόσω το μεγαλύτερο πρόγραμμα απέλασης στην αμερικανική ιστορία. Θα σώσω κάθε πόλη και κομμόπολη που έχει κατακλειστεί και καταληφθεί από τους μετανάστες. Τον χειροκροτούσαν από κάτω. Τη χαρακτήρισε τη Χάρις άτομο με χαμηλή νοημοσύνη, κατηγορώντας την ότι κατέστρεψε στη χώρα Κάμαλα, απολύεσαι, φύγε. Τι είναι στην εταιρεία σου, είναι και απολύεται, ρε φίλε, κάτσε, Ντόναλντ. Επίσης είπε ότι, υποσχέθηκε ότι θα επικαλεστεί το νόμο του 1798 περί του ξένου εχθρού για να απελάσει όλους τους μετανάστες που έχουν ποινικό μητρό. Μίλησαν σε αυτή τη συγκέντρωση ο Χαλκ Χόγκαν, παλαιστής, τον ξέρετε, και αυτόν πρέπει να τον έχετε δει πολλές φορές. Ο πρώην παρουσιαστής του Fox News, ο Τάκερ Κάρλσον, ο Ρούντι Τζουλιάνι, πρώην δήμαρχος της Νέας Υόρκης, μπλεγμένος μέχρι εδώ, αν μην πω τίποτα άλλο τώρα και βρούμε και τον πελά μας. Επίσης, ο Ρόμπερτ Κένεντι Τζούνιορ, που ήταν υποψήφιος και παραιτήθηκε υπέρ του. Και μίλησαν επίσης οι γη του Τραμπ, ο Έρικ και ο Ντόναλντ Τζούνιορ. Είπαν διάφορα. Επίσης στη σκηνή μίλησε και ένας σύμβολος του Τραμπ, ο Στίβεν Μίλλερ, σκληρός δεξιός, και είπε η Αμερική είναι για τους Αμερικανούς και μόνο για τους Αμερικανούς. Ο 60χρονος David Remp, ένθερμος υποστηρικτής του Τραμπ, που εργάζεται σε εταιρεία καθαριότητας και κάτοικος Queens, χαρακτήρισε τη Χάρις αντίχριστο και κράτησε ένα σταυρό μπροστά από το πλήθος που χειροκροτούσε. Ο κωμικός Τόνι Χίντσκλιφ ειρωνεύτηκε ότι στους Ισπανόφωνους αρέσει να κάνουν μωρά και αποκάλυψε το Πουέρτο Ρίκο αμερικανικό έδαφος στην Καραϊβική νησί σκουπιδιών που επιπλέει στη μέση του ωκεανού.
η Ντάνελ Άλβαρες, προφανώς Λατίνα, σύμβουλος στην προεκλογική εκστρατεία του Τραμπ, δήλωσε στο Reuters ότι το αστείο για το Πουέρτο Ρίκο δεν αντικατοπτρίζει τις απόψεις του Προέδρου Τραμπ ή της προεκλογικής εκστρατείας. Το Πουέρτο Ρίκο δεν ψηφίζει μεν, ψηφίζουν όμως οι Πορτορικάνοι στην Αμερική, οι οποίοι στην Πενσιλβάνια έχουν δεκάδες χιλιάδες ψήφους και μπορεί να κάνουν το αποτέλεσμα, να κρίνουν το αποτέλεσμα. Πάντως νωρίτερα χθες η Χάρις επισκέφθηκε πορτορικάνικο εστιατόριο στη Φιλαδέλφια, τη μεγαλύτερη πόλη της Πενσιλβάνια, και ανήρτησε βίντεο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης με το οποίο δεσμεύτηκε να επενδύσει στο μέλλον του Πουέρτο Ρίκο. Η Χίλαρη Κλίντον είπε διάφορα. Τώρα, είπαμε ότι οι εκλογές θα γίνονται στις ΗΠΑ την 1η Τρίτη του Νοεμβρίου. Φέτος είναι 5 Νοεμβρίου. Είπαμε ότι πρέπει να εκλεγούν, έχουμε τις 7 αμφίροπες πολιτείες καταρχάς, Μίτσιγκαν, Αριζόνα, Νεβάδα, Ουισκόνσιν, Πενσιλβάνια, Τζόρτζια και Βόρεια Καρολίνα. Στις 5 Νοεμβρίου οι Αμερικανοί δεν εκλέγουν μόνο τον επόμενο πρόεδρό τους, ψηφίζουν για την πλήρωση 34 εδρών στη Γερουσία, σε σύνολο 100, και όλων των εδρών στη Βουλή των Αντιπροσώπων, που είναι 435. Στην Άνω Βουλή οι γερουσιαστές εκλέγονται για εξαετή θητεία. Οι Ρεπουμπλικάνοι ελπίζουν στις 5 Νοεμβρίου να σημειώσουν κέρδη και να πάρουν την πλειοψηφία των Δημοκρατικών από αυτό το σώμα, γιατί έχουν μια μικρή πλειοψηφία. Οι βουλευτές εκλέγονται για διετή θητεία και οι Δημοκρατικοί ελπίζουν να ανακτήσουν τον έλεγχο της Βουλής των Αντιπροσώπων που τώρα την έχουν οι Ρεπουμπλικανοί. Οι Αμερικανοί ψηφίζουν για 538 εκλέκτορες, οι οποίοι στη συνέχεια ορίζουν τον πρόεδρο. Για να εκλεγεί ένας υποψήφιος πρέπει να συγκεντρώσει 270 εκλέκτορες. Θα ψηφίσουν περίπου 244 Αμερικανοί. Τώρα, είναι η μάχη των δισεκατομμυρίων αυτό ο προεκλογικός αγώνας. Έχουν μαζέψει και τα δύο κόμματα 3,8 δισεκατομμύρια δολάρια. 2,2 δις η Χάρις, 1,7 δις ο Τραμπ. Ο Τραμπ το 1 τρίτο του 1,7 δις το έχει πάρει από τους δισεκατομμυριούχους, ενώ η Κάμαλα Χάρις μόνο το 6% το πήρε από τους δισεκατομμυριούχους. Τώρα, ποιοι στηρίζουν, μόνο τα ονόματα να πω, την Κάμαλα Χάρις: ο Μάικλ Μπλούμπεργκ, ιδρυτής του Bloomberg, ο συνειδητής του Facebook Dustin Moskovitz και ο συνειδητής του LinkedIn ο Ράιντ Χόφμαν. Τώρα, τον Τραμπ τον στηρίζουν ο Τιμ Μέλλον, που έδωσε 150 εκατομμύρια, αυτός είναι ένας από τραπεζική οικογένεια παλιά. Ο Έλλον Μάσκ έδωσε 118 εκατομμύρια δολάρια. Ο Σέλτον Άντελσον, όχι, η χείρα του Σέλτον Άντελσον, η Μίριαμ, προσέφερε 100 εκατομμύρια δολάρια, και οι συνειδητές της εταιρείας Ουλάιν, Ελίζαμπεθ και Ρίτσαρντ Ουιχλάιν, δώρεσαν 70 εκατομμύρια δολάρια και άλλα 10 εκατομμύρια, ναι, 70-80 εκατομμύρια. Αυτά. Τώρα, υπάρχουν προετοιμασίες στις ΗΠΑ για το ενδεχόμενο να έχουμε επεισόδια στις ΗΠΑ, αναλόγως ποιος θα κερδίσει. Αν χάσει ο Τραμπ, μήπως έχουμε ξανά επεισόδια. Έχει αυξηθεί η φρουρά στο Καπιτόλιο και υπάρχουν έτοιμα σχέδια. Πάντως οι Ρεπουμπλικάνοι έχουν συγκεντρώσει 100.000 εθελοντές για να ελέγξουν την νόμιμη διεξαγωγή των εκλογών. Έχουν γίνει διάφορες ενστάσεις από εδώ και από εκεί. Λέγεται ότι αυτές οι εκλογές είναι εκλογές των ενστάσεων. Εν πάση περιπτώσει, έχουν πάρει μέτρα πάντως, εάν χάσει ο Τραμπ, να εφαρμόσουν αυτά τα σχέδια, ώστε να μην έχουμε αναταραχή στις ΗΠΑ. Και πάμε στο τελευταίο μας θέμα. Γρήγορα. Ο Μιχαήλ Μπογδάνοφ, μιλώντας στο 4ο Διεθνές Φόρουμ Ρωσίας Μέσης Ανατολής, είπε: «Καταβάλουμε κάθε δυνατή προσπάθεια για να αποτρέψουμε την περιοχή από το να διολυστήσει στην άβυσσο ενός μεγάλου πολέμου, για να σπάσουμε αυτόν το φαύλο κύκλο των ατέλειωτων αντιπίνων, προφανώς μεταξύ Ισραήλ και Ιράν».
Η Μόσχα παραμένει σε επαφή με όλα τα εμπλεκόμενα μέρη, προτρέποντάς τα να αποφύγουν ενέργειες που θα μπορούσαν να οδηγήσουν την κατάσταση εκτός ελέγχου. Ο Μαρκ Ρούτε δήλωσε ότι αποτελεί σοβαρή κλιμάκωση η παρουσία ειδικών δυνάμεων, ανδρών των ειδικών δυνάμεων της Βόρειας Κορέας, περίπου 1500 θα εμπλακούν, λέει, άμεσα είναι ήδη στο Κούρσκ, όπου προετοιμάζεται η αντεπίθεση της Ρωσίας για να εκδιώξουν ολοκληρωτικά τους Ουκρανούς από τα εδάφη του Κούρσκ. Για το Γενικό Γραμματέα του ΝΑΤΟ, αυτή η κίνηση αποτελεί σημαντική κλιμάκωση και σηματοδοτεί επικίνδυνη επέκταση του ρωσικού πολέμου στην Ουκρανία. Αποτελεί απειλή όχι μόνο για την περιοχή του Ινδοειρηνικού, αλλά και για την ευρωατλαντική ασφάλεια και ειρήνη. Ο Αντρέι Γέρμακ, σύμβουλος του Ζελένσκι, μιλώντας στην Κοριέρε ντελα Σέρα, είπε ότι εμείς είμαστε έτοιμοι να αρχίσουμε συνομιλίες με τη Ρωσία υπό την προϋπόθεση ότι τα ρωσικά στρατεύματα θα αποσυρθούν όχι στα σύνορα του 1991, δηλαδή αφήνει την Κριμαία εκτός, ας αποσυρθούν από τα άλλα εδάφη και μετά θα δούμε το μέλλον της Κριμαίας. Είναι η πρώτη φορά, εξ όσων γνωρίζω, που αφήνουν ανοιχτό το ενδεχόμενο να δεχθούν ότι η Κριμαία θα είναι σε ένα ειδικό καθεστώς, τέλος πάντων, δεν τη θέλουν πίσω. Σήμερα συνεδριάζει, όχι, 30 Δεκάτου, την Τετάρτη, συνεδριάζει το Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ για την Ουκρανία. Στις 30 Οκτωβρίου θα πραγματοποιηθεί συνάντηση για την υποστήριξη της ειρήνης και της ασφάλειας στην Ουκρανία. Η συνεδρίαση πραγματοποιείται κατόπιν αιτήματος από την Ουκρανία με την υποστήριξη των ΗΠΑ, της Γαλλίας, του Ηνωμένου Βασιλείου, της Ιαπωνίας, της Νότιας Κορέας, της Σλοβενίας και της Μάλτας. Επίσης, την επόμενη μέρα η Ρωσία έχει ζητήσει συνεδρίαση για τις αποστολές δυτικών όπλων στην Ουκρανία και τις συνέπειες τους για τις προοπτικές ειρηνικής διευθέτησης της Ουκρανικής κρίσης. Η New York Times αναφέρει ότι υπάρχουν μαρτυρίες πολιτών από το Κούρσκ που μιλούν για πυροβολισμούς κατά αμάχων από Ουκρανούς και για εγκλήματα πολέμου. Ο Ινδός Πρωθυπουργός Ναρέντρα Μόντι μπορεί να επηρεάσει το τέλος του πολέμου στην Ουκρανία και να ενεργήσει ως μεσολαβητής στις ειρηνευτικές συνομιλίες με τη Ρωσία στην Ινδία, αλλά βάσει του πλαισίου στο οποίο επιμένει η Ουκρανία. Υποστήριξε ο Ουκρανός πρόεδρος Βολοντίμιρ Ζελένσκι του Times of India. Είναι μεγάλη χώρα, μπορεί αρκεί να δεχθεί ως βάση αυτό που το πλαίσιο που αποφασίστηκε στην Ελβετία για τη συνέχιση των συζητήσεων. Τώρα υπάρχουν αλλεπάλληλες διαμαρτυρίες από την πρόεδρο της Γεωργίας που λέει δεν δέχομαι το αποτέλεσμα των εκλογών. Έχουμε επίσης, προσέξτε, ο Σάρλ Μισελ, πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου, απίφθινε έκκληση στις εκλογικές αρχές της Γεωργίας να ερευνήσουν τις παρατυπίες στις εκλογές. Οι παρατηρητές του Οργανισμού για την Ασφάλεια και Συνεργασία στην Ευρώπη, του ΝΑΤΟ και των οργάνων της Ευρωπαϊκής Ένωσης εντόπισαν παρατυπίες. Ο Αμερικανός Υπουργός Μπλίνκεν δήλωσε χθες Κυριακή ότι οι ΗΠΑ συμμερίζονται τα συμπεράσματα διεθνών παρατηρητών της εκλογικής διαδικασίας στη Γεωργία και ζητούν να διερευνηθούν οι αναφορές για παρατυπίες. Ενθαρρύνουν τους πολιτικούς ηγέτες της Γεωργίας να σεβαστούν το κράτος δικαίου, να καταργήσουν την νομοθεσία που υπονομεύει θεμελιώδεις ελευθερίες και να αντιμετωπίσουν από κοινού τις παρατυπίες στην εκλογική διαδικασία. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψη και πάλι χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά Ελλάδα, χρόνια πολλά ζήτω ο ελληνικός στρατός, οι ελληνικές ένοπλες δυνάμεις, ζήτω το ελληνικό έθνος. Χρόνια πολλά σε όλους. Γεια σας.